Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Το πρώτο πηγάδι του κόσμου. Μια ιστορία αφηγημένη από το Bookbox. Ήταν μια φορά και ένα καιρό ένα βασίλειο, χτισμένο γύρω από μια λίμνη. Ένα καυτερό καλοκαίρι, που δεν έβρεξε καθόλου, η λίμνη ξεράθηκε. Ο κόσμος ανήσυχος πήγε να βρει τον βασιλιά. «Δεν έχει βρέξει τόσους μήνες. Τα χωράφια μας έχουν ξεραθεί», είπαν απεγνωσμένα οι χωρικοί. «Δεν υπάρχουν ψάρια. Πώς θα ζήσουμε?» ρωτήσαν οι ψαράδες. «Σώσε μας από την καταστροφή, πολύ αγαπημένε μας βασιλιά», φωνάξαν οι γυναίκες και τα παιδιά άρχισαν να κλαίνε από τη δίψα. Ο βασιλιάς έστειλε τους 4 αξιωματικούς του να ψάξουν για νερό προς όλες τις κατευθύνσεις. Ο πρώτος πήγε ανατολικά, εκεί που εμφανίζεται ο ήλιος. Ο δεύτερος πήγε νότια, προς τη σκόνη και τη ζέστη. Ο τρίτος πήγε δυτικά, εκεί που ο ήλιος κρύβεται. Και ο τέταρτος ακολούθησε τον πολικό αστέρα με κατεύθυνση το βορρά. Έψαχναν μέρα και νύχτα. Σηκώσαν κάθε πέτρα. Κοιτάξαν σε όλες τις χαράδρες. Κοιτάξαν παντού. Αλλά μάταια. Οι 3 από τους αξιωματικούς γυρίσαν με άδεια χέρια. Ο τέταρτος όμως, που είχε πάει προς τον βορρά, αποφασισμένος να μην στεναχωρήσει τον βασιλιά του, συνέχισε να ψάχνει, ώσπου έφτασε τελικά σε ένα παγωμένο βουνίσιο χωριό. Εκεί που κάθισε να ξαποστάσει στη βάση του βουνού, ήρθε μια γριά και κάθισε δίπλα του. Ο αξιωματικός έδειξε μακριά στον ορίζοντα και είπε: «Έρχομαι από ένα πανέμορφο βασίλειο, όπου δεν έχει βρέξει εδώ και έναν ολόκληρο χρόνο. Μπορείς να με βοηθήσεις να βρω νερό?» Η γυναίκα του έγνεψε να την ακολουθήσει ψηλά στο βουνό, μέσα σε μια σπηλιά. «Ούτε κι εμείς έχουμε νερό στη χώρα μας», είπε. Ύστερα, δείχνοντάς του τους πάγους μέσα στη σπηλιά, συνέχισε: «Αυτό το ονομάζουμε πάγο. Πάρε λίγο και το βασίλειό σου δεν θα ξαναδιψάσει ποτέ». Ο αξιωματικός έσπασε ένα τεράστιο κομμάτι το φόρτωσε στην καρότσα του αλόγου του και ξεκίνησε το ταξίδι της επιστροφής. Αλλά μέχρι να φτάσει, το τεράστιο κομμάτι πάγου είχε λιώσει και είχε απομείνει μόνο ένα μικρό κομματάκι. Κανένα στην αυλή του βασιλιά δεν είχε ξαναδεί πάγο και έτσι όλοι κοιτάγαν το κομμάτι που είχε απομείνει με θαυμασμό. «Πρέπει να είναι σπόρος νερού», είπε ξαφνικά ένας υπουργός. Και ο βασιλιάς έδωσε διαταγή να φυτέψουν το σπόρο αυτό αμέσως. Όσο οι χωρικοί έσκαβαν,
Το κομμάτι του πάγου έλειωνε κάτω από τον ήλιο. Το ακουμπήσαν γρήγορα στην τρύπα που είχαν σκάψει, αλλά πριν ακόμα προλάβουν να το σκεπάσουν, είχε ήδη εξαφανιστεί. Οι καημένοι χωρικοί τρομάξαν. Αρχίσαν να σκάβουν τη γη όλο και πιο βαθιά, ψάχνοντας τον μυστηριώδη σπόρο. Την αυγή, ο βασιλιάς βρήκε τους χωρικούς να κοιμούνται βαθιά, γύρω από μία τρύπα. Περίεργος, έσκυψε να δει μέσα και συνεπαρμένος με αυτό που έβλεπε, άρχισε να φωνάζει «Ξυπνήστε, καλοί μου χωρικοί! Ο σπόρος έπιασε! Υπάρχει πολύ νερό μέσα στην τρύπα!» Κι έτσι λένε ότι φτιάχτηκε το πρώτο πηγάδι. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.